μαζί, όχι. Κάντε moderators σας παρακαλώ. Όχι. Έχουμε ήδη πολλούς μηνοχώνες. Σε ένα. Spoilers είμαι από το μέλλον. Ήδη έχει αρχίσει το live. Βασικά λογικά το βλέπετε κι εσείς. Οκ. Ας ξεκινήσουμε. Off camera. Επίσης ελπίζω ότι με ακούτε. Αν δεν με ακούτε πείτε. Off camera. Πρέπει να ανοίξω τον ήχο του παιχνιδιού. Off camera αυτό. Θα πρέπει να το κάνω off camera, το ξέχασα. Για να δω τι βλέπετε από τη φάτσα μου. Καλά με βλέπετε. Το παιχνίδι είναι λίγο stretched. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Δυστυχώς δεν έχω δύο οθόνες. Αν είχα δύο οθόνες θα βοηθάει πολύ τη ζωή μου. Αλλά δυστυχώς δεν έχω. Λοιπόν, off camera, άμα είχατε δει το προηγούμενο επεισόδιο που πρέπει να κυκλοφορήσει πριν κάνα δίμηνο, είχα μαζέψει κάποια υλικά on camera στο προηγούμενο live και off camera τα ψήσα απλά. Όχι όλα γιατί δεν έχω και τρελό call. Έχω έλλειψη call. Είναι θέμα αυτό. Οπότε, αρχικά σε αυτό το επεισόδιο θα φτιάξουμε πανοπλία. Γιατί πανοπλία έχουμε. Επεισόδιο. Stream τέλος πάντων. Όπως είναι ήθελα επεισόδιο. Λοιπόν, πανοπλία. Ωραία. Ένα creeper πήγε έσκασε πάνω μου και παραλίγο πεθάνω. Λοιπόν. Where's so good webcam. Εντάξει, λέει, μου την πέφτει. Πόσα mod υπάρχουν μέσα στα games. Στο συγκεκριμένο δεν υπάρχουν και πολλά. Κωστή με θυμάσαι, ναι. Δεν λέω το όνομά σου. Όλα τα βλέπω. Μ' αρέσει. Μοντέλο. Από το Ταντόμπου είναι τραγούδια το οποίο το ρώτησε, το έγραψα και πριν. Οπα. Πάνε, μάζεψε όλο αυτό το σχέδιο. Τι είναι τα μπλε πράγματα στο inventory σου. Νερό και ένας κατσαβίδης. Είμαι mod Minecraft by the way, δεν είναι κανονικό. Ονόματα δεν διαβάζω, παιδιά. Βασικά διαβάζω, άμα έχω όρεξη, αλλά τώρα δεν έχω. Ο Αντώνης που πήγε πρέ. Πού πήγε ο Αντώνης? Ο Πάρης. Λοιπόν. Α, ναι, πρέπει να αλλάξω και skin. Δεν το βλέπουν όμως. Τσουπ, τσουπ. Δεν είδα τίποτα. Εντάξει, μέχρι να μπει ο Μάρτης Χριστούγεννα είναι. What? Λοιπόν, χρειαζόμαστε σίγουρα μια ακόμα αξίνα. Και δεν έχω υλικά να φτιάξω αλατόδες. Γενικά θα σκάψουμε για αρχή σε πάνω layer γιατί χρειαζόμαστε τέτοιο, coal κυρίως. Τώρα τι άλλο θα κάνουμε θα δούμε. Λογικά θα συνεχίσουμε με τα μηχανήματα γιατί χρειαζόμαστε και άλλα μηχανήματα. Ίσως φτιάξουμε για κάνα σπίτι. Πράσινο πιφτέκι, πήγαινε διάβασε εσύ που μου γκρινιάζεις και εγώ διάβασα το πρωί. Μου είπε κάτι άκουσα για εξεταστική. Όπως είπα έχουμε εξεταστική στο βίντεο μου, δεν το είδατε. Που σημαίνει ότι γι' αυτό θα κρατήσει μια ώρα μόνο το live. Επίσης αύριο βγαίνει ένα βίντεο update για τις επόμενες 4 εβδομάδες λόγω εξεταστικής. Τι άλλο, 70 άτομα. Βρήκες gold. Νομίζω on camera ήταν στο προηγούμενο live. Μπορώ να κάνω λάθος, μπορώ να το βρήκα off camera. Γεια Kitchens, γεια σου Μάντζελ. Κέρδισε στο φλουρί στην τούρα του Πάρη. Σε φάση ο Κώστας κέρδισε ένα φλουρί. Μα δεν ήμουν εκεί πέρα. Δεν πειράζει, σου κόψαν. Ωραία, χαίρομαι για μένα. Κάναμε και unboxing το πλέον. Άξιο το έχω εδώ πέρα. Να του φύγαν τα όπλα, δεν βαριέσαι να το. Αλλά το κάναμε unboxing στο προηγούμενο live, το Undying. Το οποίο μπορείτε ξέρω να το δείτε στο YouTube προφανώς. Να φανταστώ σήμερα θα κάνεις 64 entry και Killer Generator Wolfie. Το Killer Generator, αν θυμάμαι καλά, δεν είναι τόσο ακριβό. Το 64 Ender δεν είναι, ή μάλλον είναι. Killer Generator δεν είναι αυτό που καίς φαγητά. Όχι, που είναι καλή ιδέα. Όχι σοβαρά, άλλαξες webcam, είναι πολύ σμαθευτή. Λοιπόν, παιδιά, υπάρχει ένα μυστικό με τις webcam. Θα σας το πω. Άμα έχετε καλό φωτισμό, μπορεί να έχετε. Όχι μια φθηνή. Αυτή η webcam κάνει, αν θυμάμαι καλά, γιατί έχουμε και πολλά χρόνια. Καλά, 1,5 χρόνο. 50-60 ευρώ. Και με κακό φωτισμό είναι σε φάση σαν κάμερα των 20 ευρώ. Με καλό φωτισμό φτάνει και κάμερα που θα έλεγα ότι. Εντάξει, εγώ που δεν έχω ιδέα από κάμερες, ότι είναι αρκετά ακριβή. Και τώρα επειδή έχω καλό φωτισμό και ας πούμε καλή ποιότητα ίντερνετ, τουλάχιστον εδώ που με βλέπω, άμα το κάνουμε αυτή θα φαίνομασταν πολύ καλή. Πολύ καλά, εγώ, η φάτσα μου, you know. Τώρα στο stream δεν ξέρω τι το καλό φαίνεται, αλλά. Φαίνομαι όμορφος. Λοιπόν, κόπερ. Κι άλλο να ζητήσουμε λίγο call, ρε παιδιά. Αυτό θα ζητούσα call. Έχω πέσει χαμηλά, το ξέρω. Επίσης θα πλησιάσω το μικρόφωνο και θα μιλήσω λίγο τη φωνή μου. Γιατί υπάρχει κόσμο στο σπίτι. Μου γράφετε πράγματα, μισό θα τα διαβάσω. Τσουπ. Λοιπόν, το chat δεν με βολεύει. Μόνο εγώ δεν ακούω και δεν βλέπω. Μάλλον αν δεν με ακούς και δεν με βλέπεις για να σου πω να κάνεις refresh, αλλά κάνει refresh.
Και αν βάλεις ένα lava bucket διαρκεί για 1000 δεύτερα. Ποιο πράγμα, το Killing Generator. Θα ανέβει YouTube, ναι! Θα σας αγνώσω αυτό που μου λέτε, να κουρευτώ. Πατρινός που είναι, μάλλον σπίτι του. Όχι ψέματα, έχει και μια δουλειά. Ναι, έχει stream σήμερα. Γι' αυτό μου ρώτησε my god stream. Φάνη. Γεια σου τρελό αμαξίδιο 2. Ωραίο όνομα. Το προβολάκι που είχατε κάνει δουλειά. Η πλάκα είναι ότι. Cool! Η πλάκα είναι ότι. Εγώ έχω μια λάμπα που είναι πολύ παλιά. Θυμάμαι ότι την είχα από το δημοτικό αυτή τη λάμπα. Η οποία από τη μία είναι παλιά και από την άλλη φωτίζει. Και από την άλλη μπορεί να κάνει και για καλοριφέρα αν έχει κρύο. Γιατί είναι παλιά και ζεσταίνει πάρα πολύ. Και από την άλλη μου πήραν μια λάμπα για να έχω φως για να διαβάζω στην τρίτη ηλικίου. Βοήθησε στο YouTube πάντως. Όχι, εντάξει, στην τρίτη ηλικίου βοήθησε. Ο Πατρινός γιατί δεν ανεβάζει βίντεο. Ανεβάζει και ο Πατρινός βίντεο. Το Rocket League χθες, όχι προχθές ανέβηκε που ήταν του Πατρινού. Χθες ανέβασα εγώ νομίζω. Ρώμα ανέβασα εγώ. Δεν θυμάμαι. Βασικά αυτό το FeedTheBeast το είπα κιόλας γιατί έχουμε καιρό να κάνουμε FeedTheBeast και λογικά έτσι όπως πάει το πρόγραμμα του καναλιού. FeedTheBeast θα έχει μόνο την παράλληλη εβδομάδα οπότε αναγκαστικά αυτό το κάνουμε. Πάλι με εγκόμενο είναι Πατρινός. Spoilers, όχι. Γιατί κάνεις καλά. Cool hype. Ωραία, πλούτης με call. Κι άλλο call, κι άλλο call. Και βρήκαμε σπηλιά, άρα κι άλλο call. Ωραία. Actually το call στο FeedTheBeast είναι αρκετά χρήσιμο. Όπως και το redstone. Το lapis ακόμα είναι άχρηστο. Και το gold. Αν και το gold ξέρω. Στην κανονική μου σειρά έχω πλάπειρα gold και δεν το χρησιμοποιώ ποτέ. Θα ανεβάσει σύντομα κανονικό FeedTheBeast. Μάλλον λόγω delay όπως είπα θα είναι μάλλον την άλλη εβδομάδα κανονικό FeedTheBeast. Θέλω να βγουν τα mods απλά για την 1.8, αλλά πρέπει να βγει 1.9 στο κανονικό Minecraft. Αν βγουν τα mods στην 1.8, παιδιά, season 3, χαμός. Αν και θα ήθελα να γίνει μετά εξαστική αυτό, γιατί όπως είπα θέλω να έχει 2-3 βίντεο μαζί. Clean control left click. Ενδιαφέρον αυτό. Νομίζω να το γράψει και σε comment εμσύνο, δεν θυμάμαι όσο απάντησα, το δίδω όμως. Άμα θυμηθώ το κάνω, εντάξει, δεν έχουμε και τίποτα ρόλο να κάνουμε jungle σε αυτό τον κόσμο. Φάνη, όχι, απλά όχι. Θα πέσει πολύ μπα. Κώστα, ξέρεις το Agarya Skies 2 είναι ωραίο modpack. Ναι, το ξέρω. Απλά δεν είναι πολύ στο στυλ μου. Βασικά σκέφτομαι. Έλεγα να το κάνω live κάποια περίοδο αυτό το. Όχι ο κύκλος. Αυτό το modpack, αλλά. Θέλει λίγη προετοιμασία με την έννοια να ξέρω τι κάνω γιατί είναι λίγο δύσκολο. Και δεν το έκανα τελικά. Και είπα να αρχίσω με το Light 3 το οποίο ήθελα να. Επειδή ήθελα να πάρω ένα modpack και να κάνω τα πάντα. Και επειδή αυτό δεν γίνεται με τίποτα στα. Ούτε στα μεγάλα modpack ούτε στις σειρές. Πήρα το Light 3 που είναι εύκολο. Θα μου κάνει και τα πολλά live για να το τελειώσει. Αλλά δεν δεν βάζει, προχωράει. Τι είναι, είμαστε που στο 11ο από εκεί που είναι στο κανονικό FeedTheBeast, το κάνω εκεί που θα ήθελα να είμαι. Στο κανονικό FeedTheBeast, στη σειρά FeedTheBeast. Κωστή, έχεις PlayStation, ναι. Μη σπαμάρεις, φίλε Γιώργο Μάρκου. Δεν είπα και το όνομά σου που ήθελες. Safari, πότε θα αρχίσουν πάλι τα 2 βίντεο την ημέρα. Είναι πολύ κουραστά τα 2 βίντεο την ημέρα, παιδιά. Το τελευταίο μήνα, επειδή. Όχι ακριβώς δεν είχα όρεξη, αλλά με είχε πιάσει λίγο μια βαρεμάρα, να το πω έτσι. Που και τον Κώστα τον πιάνει κατά καιρούς. Και ευτυχώς που είμαστε δύο και κάποιος άλλος αναβάλει το κανάλι. Και είχα και τη σχολή και δεν γίνεται 2 βίντεο την ημέρα. Το καλοκαίρι. Πολύ πιθανό το καλοκαίρι να έχουμε 2 βίντεο την ημέρα, αλλά όλο τον υπόλοιπο χρόνο δύσκολο. Spoiler. Για το αυριανό βίντεο. Την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε 3 βίντεο την εβδομάδα, όχι την ημέρα. Γιατί λόγω εξεταστικής. Αυτό όμως θα κρατήσει, ξέρω εγώ, περίπου 4 εβδομάδες. Νομίζω 4 εβδομάδες ακριβώς. Παίξε Pixelmon, please. Λοιπόν, τι έγινε με το Pixelmon. Είχα μια ιδέα, την οποία έχω πει στον Πάρη, δεν έχω πει στον Αντώνη για να την ξέρει. Θα δούμε, θα την κάνουμε, γιατί δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο και θέλει για δουλειά. Αλλά έχουμε στο υπόψη μας να κάνουμε Pixelmon. Σαν season δεύτερη ή κάτι παρόμοιο, θα δείτε. Ντόκια, πάντα από πού το πήρες, ψάχνω τέτοια modpack όπως αυτό που πήρες. Πού το πήρα, τι φάση, δεν το αγόρασα κιόλας. Από το FeedTheBeast Launcher. Υπάρχουν 2-3 launcher. Υπάρχει το Technic Launcher και υπάρχει και το. Ad Launcher, νομίζω λέγεται το τρίτο που ξέρω. Φαντάζομαι υπάρχει και κάποιο άλλο. Cool. Τι εννοείς, ήμουν πριν 2 λεπτά εδώ πέρα.
Ναι, έχει και PlayStation 3 και PlayStation 2. Α, είναι αδερφή μου και εγώ που το ξέρετε, έχω και PlayStation 2. Το PlayStation 4 κάποια στιγμή. Γεια. Έλα. Η σκελέτη. Αλλά, όπα. Έλα. Πάντως θα έχουμε κόλλο να φάνε και οι κότες. Οι κότες που τρώνε το κόλλο. Άμα γνωρίσετε κάποιον που γνωρίζετε και εμένα, παιδιά. Είμαι σίγουρος υπάρχει έστω και ένα modpack που το κάνει αυτό. Πού είναι ο Κλάους, έχει χαθεί. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Οπότε ο θα κυβερνήσει τον κόσμο στα Pixels. Μάντεψε, όχι. Ναι, με συνού που ξέρω τι γίνεται στο Algarian Sky, είναι λίγο δύσκολο και. Τέλος πάντων. Φτάσαμε 100 άτομα. Τρελάνετε. 99. Ωραία. Κόσμος. Λαός. Λαέ μου. Λοιπόν, μάγκες. Θα παρατήσετε τον Μπάρι και θα κατακτήσουν τον κόσμο μαζί. What? Τι σπουδάζει, φυσική. Ακόμα και ο Pikachu κολλιακότες θέλω να δω το modpack με PvP του 1.9. Καλά. Modpack του 1.9 θα κυκλοφορήσουν το 2018 ίσως. Ξέρετε πότε κυκλοφορήσει. Τώρα είναι ένα θέμα, δεν ξέρω τι θα κάνουν άμα θα βγάλουν Minecraft 2.0. Το ελπίζω να έχει καλά updates. Καλά, πολλά updates επειδή μου σάμουν. Ελπίζω μου τελείωσε το torch, αλλά. Έτσι αλλιώς απλά θα μαζέψω το κόλλο και θα γυρίσω. Γεια σου ρε. Ναι, μην βρεις Σπάρτανες 0.34, είναι καλή φάση. Ρε Κωστή, πλήσε Warcraft κάποτε. Τώρα, αν είναι στα παλιά Warcraft, φίλε, είσαι μεγάλος. Αλλά αν είναι στα World of Warcraft, δεν πολύ μου αρέσουν τα MMO. Δηλαδή, γενικά με τα παιχνίδια θέλω να παίξω μια μισή ώρα, ξέρω εγώ, την ημέρα max. Δεν μπορώ να κάτσω να παίξω 8 ώρες World of Warcraft. Δεν είναι στο στυλ μου πως παίζω. Βασικά μπορώ να το κάνω, λένε ότι μερικές φορές με πιάνει, αλλά ούτε τον τρομερό χρόνο έχω ελεύθερο λόγω καναλιού και σχολής, ούτε με και να παίξω ένα MMO. Η νυχτερίδα θα έλεγα, η αράχνη. Επίσης το ξέρω ότι δεν διαβάζω όλα τα comments, αλλά προσπαθώ να παίξω κιόλας και επειδή δεν βολεύει το setup, κάνουμε τι θα είναι. Ποιες σειρές πάνε καλά? Οι σειρές πάνε καλά. Τι εννοείς, πάει. Αυτά που ξέρεις. Προφανώς πάει το Zero, προφανώς πάει το Feed the Beast καλά, προφανώς πάει το Skyblock του Costa πολύ καλά. Αυτές οι σειρές πάνε πάρα πολύ καλά. Τώρα εντάξει, σχετικά όλες οι σειρές που πάνε καλά. Εντάξει, το Σώμα και το Rome είναι μάλλον οι δύο πιο χαμηλές μας σειρές. Το Σώμα μάλλον το έχετε δει περισσότερο από τους Games, οπότε εντάξει, τι να κάνουμε. Άμα θέλετε, ξαναδείτε το δυο μας, δεν είναι θέμα. Ο θάνατος. Το Rome, εντάξει, ξέρω ότι είναι για συγκεκριμένο κοινό, αλλά επειδή μου αρέσει και βλέπω ότι παρόλο που είναι για συγκεκριμένο κοινό, ο κόσμος το βλέπει είναι σταθερός. Δηλαδή είμαστε στο χιλιάρικο στάνταρ, δεν είναι ότι ούτε πέφτουν ούτε ανεβαίνουν. Βασικά αν ανεβαίνουν θα ήμουν χαρούμενος, ούτε πέφτουν τέλος πάντων. Και επειδή ξέρω ότι παρόλο που δεν τον εκμεταλλευόμαστε, υπάρχει αρκετά μεγάλο κοινό το τολγό στην Ελλάδα και κάποια στιγμή θα με τιμήσουμε την παρουσία του, λέμε τώρα. Μ' άρεσε να το κάνω. Το Rome δεν μ' άρεσε καθόλου. Ποιος είσαι εσύ, τα Xlazier. Δεν πειράζει. Και εμένα δεν μ' άρεσε φάτσα σου. Πότε θα κάνεις εσύ βίντεο Zero? Έχουμε κάνει ένα βίντεο με τον Costa Zero μαζί, αλλά το κρατάμε λιγάκι γιατί ξέρουμε το Zero μερικές φορές πέφτουμε στα δράνια και δεν ανεβαίνουν πολύ συχνά και επειδή ανέβει και πριν καμιά 10 μέρες. Λογικά θα ανέβει. Δεν θυμάμαι το πρόγραμμά μας για την εξεταστική κάθε Κυριακή. Νομίζω κάπως έτσι πάει. Θα δούμε, μπορεί και αργότερα. Τώρα με δύο με το πλήσι με το σταματήσει. Δεν το σταματάμε. Και όχι το extra tillis που είναι και upgrade. Κάτι άσχετο. Γιατί είπα συνέχεια με το core του Buildcraft και όχι με το extra tillis που είναι upgradable. Νομίζω ότι αυτό το συγκεκριμένο μου έτσι άλλο μόνο το great. Λογικά. Extra utilities, το οποίο μάλλον του σκότωσα, αλλά τελικά το έγραψα σωστά. Οπότε λογικά με αυτό θα πάμε αναγκαστικά σε αυτό το modpack. Αλλά γενικά μου αρέσει το core γιατί είμαι κλασικό παίκτη από την 1, την beta που τότε πήγε μόνο το Buildcraft. Ο Γιάννης. Τι όχι κάνει ο Γιάννης. Πότε εντάξει στους δύο. Σε ξεπερνάω εσένα. Έχεις παίξει LOL, ναι, γενικά. Τι ώρα θα κλείσεις? Στις 5 και 5. Δεν θα είναι μεγάλο live όπως είπα. Αυτό που κάνω αυτό, ναι, θέλει να είσαι τέτοιο, θέλει να είσαι το modpack. Όχι modpack, θέλει να έχει ένα συγκεκριμένο mod. Πλάκα. Απλά δεν ξέρω ποιοι σε servers άμα θα το κάνει αυτό. Δηλαδή, θα ψάχνω να το εγκαταστήσω και στο κανονικό Minecraft
Ούτε που θυμάμαι πώς το λένε. Που κάνεις όλο το inventory σου, γιατί όντως βοηθάει. Αλλά δεν ξέρω τι δουλεύει σε service. Hack δεν το λες ρε παιδί μου, δεν είναι ότι αλλάζει το gameplay. Πρακτικά κάνει μια κίνηση που τόσο πάρει κρού 4 δευτερόλεπτα. Έχεις σκοπό να σταματήσεις καμιά σειρά. Σταματήσεις όχι ακριβώς, δηλαδή καμία σειρά δεν τελειώνει. Όλες οι σειρές μας θέλουμε να τελειώνουμε. Το Total War κάποια στιγμή θα σταματήσει. Θα τελειώσει με την έννοια ότι θα σταματήσει. Δηλαδή δεν γίνεται να τελειώσει το Total War εκτός να κατακτήσω όλο τον χάρτη που. Δεν θα κάνω 100 επεισόδια σειρά γενικά, να ξέρετε spoilers. Οπότε θεωρητικά θα τα σταματήσουμε κάποια στιγμή, αλλά δεν θα ξανακουμπήσουμε το Total War, απλά θα κάνουμε άλλη σειρά. Όχι. Αυτό που έγραψε ο Legend of Abyss. Ο Τάξης λέει είναι μπερδεμένος. Άργησα. Όχι. Απλά δεν είναι πολύ μεγάλο live, οπότε δεν ήρθε και νωρίς, ρε παιδί μου. Δηλαδή είχα στο 1 τρίτο στα 20 λεπτά που έλειψε. Βασικά εντάξει, να ξέρετε ότι. Έχω χαθεί εκτός αυτού. Ότι. Ο Cole, ότι με το που τελειώσει το live θα πάω για records για να τελειώσουμε τα records που θέλουμε μέσα στην περίοδο της εξεταστικής. Οπότε να μην τρέχουν. Εγώ θα κάνει κανένα live. Ό,τι ξέρεις, ξέρω. Λογικά το έχει στο μυαλό του. Γενικά θα κάνει πιο συχνά live, ξέρω εγώ. Αλλά τι να σου πω. Βαριέμαι. Χαίρμησα. Είχες κάνει unboxing το Xbox One. Κάνεις βίντεο με αυτό. Με το Xbox One πρώτα απ' όλα δεν το είχα κάνει εγώ unboxing, το είχε κάνει ο Κώστας. Ήμουν και εγώ μέσα, θα μου πεις. Του Κώστα είναι, οπότε τέλος πάντων. Ο Κώστας κάνει επίσης unboxing στο κανάλι μας. Θα σου πω. Εγώ δεν κάνω βίντεο προφανώς γιατί είναι δικό μου το Xbox. Ο θάνατος. Αλλά ο Κώστας είχε κάνει 1-2 live με το Xbox. Το θέμα το Xbox είναι ότι σχεδιασμένο για Αμερικάνους live streams που έχουν καλό ίντερνετ. Οπότε το χαμηλά του Xbox One είναι σε επίπεδα που είναι υψηλά για το καλό ελληνικό ίντερνετ, φανταστείτε. Κάνε crazy craft please, έχει πολύ πλάκα αυτό το modpack. Για κάποιο λόγο μου λέτε όλοι να κάνω crazy craft. Δεν ξέρω καν τι είναι το crazy craft χωρίς πλάκα. Παρόλο που ασχολούμαι με τα mods. Ξέρω ότι είναι κάποιο modpack. Απλά δεν το χρησιμοποιήσω ποτέ. Για να δούμε τι θα κάνουμε τώρα. Ενέργεια έχουμε ωραία. Actually, δεν με το call ήθελα περισσότερο, θα δούμε. Λοιπόν, για να δούμε τι θα κάνουμε. Δεν μου βολεύεις πως είσαι εσύ. Τα σχετικά μας σχέδια είναι να... Πού είναι το βιβλίο μου, αυτό είναι το βιβλίο μου. Για να θυμηθώ τι θέλω να κάνω. Ender Core 3, ωραία. Flax Infused Jetplate, μου αρέσει. Όρος on Demand. Όπου να είναι αυτό. Λοιπόν, άρα λέω να συνεχίσουμε λίγο με το Thermal Expansion. Δεν ξέρω πως θέλει και το Thermal Foundation. Αυτό είναι Thermal Expansion, ωραία, ναι. Λοιπόν, το μουσου που δεν έχω. Πρέπει φτιάξει αξίνα από πανοπλία και πανοπλία από κόπερ. Δεν είναι και η καλύτερη ιδέα. Λοιπόν, θέλουμε σίγουρα έναν Redstone Furnace, το οποίο πέτυχα. Θέλω τον πιο απλό Redstone Furnace. Θέλω αυτόν τον Redstone Furnace. Θέλει 4 κόπερ, ωραία. Επίσης χρειάζομαι ένα σπίτι. Τι καιρό έχει έξω? Καλό καιρό, εννοούσα τι μέρα είναι. Άμα είναι μέρα. Έχουμε κανένα τσίζελ το οποίο δεν μπορώ εδώ πέρα προφανώς. Μάλλον θα φτιάξουμε σπίτι. Απλά θέλω να δω αν έχει κανένα καλό μπλοκ να το κάνω, γιατί σχέδιο της χαρίζοντας δεν είμαστε και ιδιαίτερα καλοί. Δεν βλέπω κάτι. Όχι. Οι λάμπες. Οπα. Μάλιστα. Δεν έχουμε τελικά να το κάνουμε, αλλά θα το έχω στο υπόψη μου. Άρα θα κάνω ένα από τα ωραία μου κλασικά πανέμορφα σπίτια. Μ' αρέσει. Ποιος παμάρει? Κάποιος πάμαρε? Έτσι γράφει το chat. Ευχαριστώ Legend of Abyss, έχεις τεράστια κείμενα και δεν μπορώ να τα διαβάσω στο stream. Το modpack του βίντεο είναι από το Feed the Beast Infinity, από άλλο modpack. Το modpack της σειράς βίντεο είναι από το Direwolf 20, δεν είναι από το...
το Infinite. Λοιπόν, τι υλικά έχουμε. Έχουμε αρκετά από αυτά, αλλά μάλλον έχω και τελικά να φτιάξω σπίτι. Λοιπόν, θα μετακομίσουμε. Εδώ πάνω. Το ξέρω ότι είναι ένα μεγάλο βήμα για τη σχέση μας. What? Ωραία. Ασχολήσουμε με το Thaumcraft. Δεν έχει Thaumcraft αυτό το mod δυστυχώς. Άμα θες, και σε αυτή τη σεζόν ασχολήθηκα ελάχιστα, αλλά στην προηγούμενη σεζόν είχα ασχοληθεί πάρα πολύ με Thaumcraft. Πιστεύω ότι το. Τυχαία παιδάκι πεθαίνουν στο background, μην αγχώνεστε. Δηλαδή στο mod park στην προηγούμενη σεζόν θα πρέπει να κάνει τουλάχιστον το τρίτο βίντεο μου. Το τρίτο βίντεο του Feed the Beast να τα είχα κάνει με Thaumcraft. Στην τύχη το δεν ξέρω. Δεν θα ήταν καλύτερα να τα κάνουμε όλα. Ας κάνουμε ένα stack και ένα δεύτερο stack. Λοιπόν, δείτε τι σπιταρώνες χτίζω. Το ξέρω ότι με θαυμάζετε για τα building μου skills. Θα αναπλάθει. Δεν μπορώ, δεν έχω όρεξη σε mod Minecraft να χτίζω σπίτια. Θα φτιαχτίσω το κλασικό μου καφέ κουτάκι. Πήγε στο Zero, τι ωραία build που κάνουν. Not. Λοιπόν, κάπως να διαβάζω και το chat γιατί δεν κάνω και τίποτα. Όπα, αυτό μπορεί να καταστρέψει όλο το stream. Μην αγχώνεστε, θα το φτιάξουμε. Ωραία. Ωραία. Τι φαίνεται στο stream τώρα? Κάπως φτιάχνει. Σιγά σιγά. Απλά δεν θα μπορώ να διαβάζω τα ονόματά σας στα σχόλια. Κάπως το φτιάξαμε. Μόνο χειρότερο πριν, να πάνω. Μπράβο, κοστί 108 άτομα. Ευχαριστώ, παιδιά. Αλλά μπορείς να κάνεις και μεγαλύτερο κουτάκι όμως. Το κουτάκι. Τι έφαγες για μεσημεριανό ψάρι? Έχεις PlayStation? Ναι! Δεν ξέρω μέσα σε αυτούς που ζητήσει 8 φορές, αλλά ή απλά βρέθηκαν 8 τυχές που σήμερα που έχουν ρωτήσει αν έχω PlayStation. Έχω PlayStation 3 και PlayStation 2. Το Zero μπήκε στον 1,9. Τι ξέρεις? Όχι, δεν ξέρω, τους μπήκε στον 1,9. Όχι, είχε πει και κάποιο άλλο υλικό. Α, έχει πει και wood, όντως έχει και wood. Όχι. Α, έχει και sandstone, δεν έχει μόνο wood, dirt και stone. Το αναβαθμίσαμε. Φύγετε μπει, απλά δεν έχω όρεξη να χτίσω. Αποδεχτείτε το. Λοιπόν, εδώ θα το κλείσουμε γιατί θα είναι περίεργο να έχει μόνο ένα block τζάμι. Λοιπόν, επίσης θέλω να χτίζουμε αυτό το stack για να τελειώνει. Θα βγει ο καινούριο UHC. Κάτσε μωρέ, τώρα τελείωσε το προηγούμενο. Λογικά θα βγει, αλλά ας του λίγο καιρό να οριμάσει. Ωραία. Sometimes I even amaze myself. Λοιπόν, χρειαζόμαστε σαν νυχτώνει τι μπορεί να πέσει στραβά. Για να δούμε τι θα πάρουμε. Έχεις δει το καινούριο trail για το room? Καινούριο trail για room δύσκολο, μήπως είναι καινούριο το λογόρο. Και το sandstone θεωρείται. Και το sandstone stone θεωρείται. Όχι. Το sandstone είναι you know what. Το sandstone είναι τέτοιο. Είναι sandstone. Τι είναι stone? Δεν ξέρω τι. Λοιπόν, δεν βλέπω τίποτα με το tablet να κάνω. Refresh κάνει αρχικά, αν και δεν ξέρω αν με ακούς. Μετά κάνε update, κάνα flash drive, ξέρω εγώ. Επίσης θα χρειαστούμε πολύ περισσότερο sound από αυτό που μάζεψα. Εσύ και στο φλουρί στον πάρει. Εγώ σκοστί. Δεν νομίζω. Δεν είναι πολύ του mini game. Προτιμώ ή το single ή το SMP. Λοιπόν, επειδή θα βάλω σε 2 λεπτά το γυαλί να ψήνεται, θα διαβάσω και όλες τις ερωτήσεις. Όχι όλες, εντάξει. Θα διαβάσω ό,τι μου έχετε γράψει. Γιατί επειδή τεράστιο το chat δεν προλαβαίνω να διαβάσω. Λοιπόν, 45, άρα έχουμε. Τώρα, θα το αφήσουμε εδώ πέρα. Και θα διαβάσουμε λίγο chat. Κάθε πόσο κάνεις live, κάθε πότε θυμάμαι εξαιρετικά. Κάνει καμία σειρά με mini games. Όπως είπα, δεν μετράνε τα mini games, δεν το στείλουμε στο Minecraft. Το Engors βλέπω το ζητάτε πολύ, αλλά ξέρω μπορεί να κάνει βίντεο Κώστας.
Έχεις PlayStation Ergo, το έχεις συνδέσει. Ναι, έχω PlayStation Network που είμαι κάνετε ad γιατί δεν μπαίνω ποτέ. Γιατί να χτίσει το modpack, εγώ σκάβω ένα βαθύ λάκκο μόνο για να βάλω τα μηχανήματα. Εγώ αντί να σκάβω φτιάχνω λίγο ξύλο από πάνω. Σκοπεύεις να κάνεις pixel mode, το είπα και λίγο πιο πριν. Έχουμε μια ιδέα στο μυαλό μας με τον Πάρη, θα δούμε τι θα κάνουμε. Ready for the win. Παίζεις με MC και ακούς τον Κωστή χαλάρωση. Όχι. Για να δούμε. Νομίζω διάβασα από εδώ πέρα και πέρα. Αλλά μπορείς να κάνεις και μεγαλύτερο κουτάκι όμως. Αυτό το διάβασα νομίζω. Γιατί δεν μπαίνεις attack of the B team. Actually το B νομίζω είναι μόνο ένα σχέτο B και όχι B μέλισσα. Πιξιλιάζει η μούρη σου, δεν έχουμε καλό ίντερνετ. Όχι εγώ. Βασικά εγώ δεν έχω καλό ίντερνετ, αλλά δεν φταίω εγώ. Γιατί δεν παίζει attack of the B team, γιατί έτσι. Δεν ξέρω. Ήθελα να παίξω light. Λοιπόν, για να δούμε τα καινούργια σας τώρα. Ο Base ζεχιάδια, δεν έχω ιδέα. Ήξερα ότι σε κάποια φάση ήτυχε, αλλά τώρα δεν ξέρω. Ωραίο skin έχει στο Minecraft, ευχαριστώ. Στο YouTube είδες το τελικό fight. Ήμουν σχεδόν στο τελικό fight. Βασικά το έβλεπα με spectator πάνω. Μου αρέσει το build στην κανονική σειρά. Ο Axel UHC3 με σκότωσε. Ποια σειρά θα εγκαταστήσει στο σώμα. Τον Απρίλιο βγαίνει Outlast 2. Πίστα. Πάρω το μισογέλιο να το βάλω κάπου αλλού να ψηθεί γιατί θα ξημερώσουμε. Ωραία. Σκεφτείτε να ξεκινήσετε καμιά σειρά. Όχι τον Απρίλιο, πιο αργά πιο μετά βγαίνει το Outlast. Δεν ξέρω τι μπορεί να αντιταστεί στο σώμα. Έχει λίγο ακόμα. Όχι βασικά για 100 ακόμα. Τότε θα εγκαταστήσει στο σώμα, δεν έχω ιδέα όπως είπα. Καινούργια σειρά γενικά έρχεται και το λόγο Warhammer, το οποίο θα τα εξηγήσουμε λίγο στο αυριανό βίντεο. 10η φορά Dragon Μαράκης. Δεν ξέρω με εσύ, αλλά ναι, το έχεις γράψει πολλές φορές. Εσύ και έτσι το φιλούσι του Παριέ. Ναι. Σε παρακαλώ, μην σπαμάρεις. Κάνει σειρά survival games. Δεν μου αρέσουν τα mini games, survival games και όλα αυτά. Άμα έχουμε όρεξη. Το PlayStation 3 μου έβγαλε yellow light. Όχι. Δεν θυμάμαι καν τι χρώμα ήταν όταν χαλάει το PlayStation 3. Όχι, μένω καλά είναι. Κρατάει 5,5 χρόνια νομίζω το έχω. Προτείνω το κεφάλι να δικαστεί στο σώμα. Μπανάρι τον. Γιατί δεν μπαίνεις PlayStation, γιατί είμαι πιο πολύ πισάκες πια. Πισάκες. Και τα καινούργια παιχνίδια δεν βγαίνουν πια στο PlayStation 3 που έχω. Πώς φτιάχνετε το command block? Δεν φτιάχνετε, το παίρνεις κατευθείαν στο creative. Με θυμάσαι? Μάλλον, δεν ξέρω. Νομίζω ότι θυμάμαι το όνομά σου. Λοιπόν, GTA 4, 5, όχι, Fail City. Σαν το δικό σου, what. Κάτι άλλο? Ξέχασα κάτι. Okay. Το γυαλί. Πιστεύω πως να κοιμηθώ. Εγώ το PlayStation 2 το έχω 6 χρόνια. Εγώ το PlayStation 2 το έχω από την τρίτη δημοτικού. Πιο μετά, πότε βγήκε το PlayStation 2, δεν θυμάμαι καν χρόνια. Τώρα είμαι 18. Άμα το έχω από τα 10 μου έχουν περάσει 8 χρόνια. Άρα το πήρα το 2005. Το 2005 είχε βγει το PlayStation 2. Δεν το πήρα και κατευθείαν, είχαμε περάσει 2-3 χρόνια από ό,τι είχε βγει. Δεν θυμάμαι. Έχω γεράσει. Πότε Saints Row? Όποτε να είναι. Γιατί δεν είναι old school που κάνει αυτή την ερώτηση μου, ωραία. Όπα, εδώ κάτι ξέχασα. Πω κάτι build που κάνω. Επίσης θα ήθελα να ψήσω και stone. Αλλά θα το κάνουμε όταν βάλει λίγο αργότερα. Spoilers θα είναι από stone. Εδώ πέρα θα σπάσω αυτό. Αν και φέρνει αντίρρηση στα στιλιστικά μου δεδομένα. Και αρχίζουμε τη μετακόμιση βασικά. Κάτσε να σκεφτώ. Αυτή την ενέργεια εδώ τη χάνουμε, έτσι. Δεν πειράζει, τι να κάνω. Οπότε φέρε αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Το νερό άστο δεν σκοτώνει κανέναν. Αυτό μπορώ να το πάρω κάπως? Όχι, κακό αυτό. Πέρα και αυτό. Έστω το χάλασα. Το πιο ακυρό build. Δεν με ενδιαφέρει. Απλώς στο feed δεν μου αρέσει να buildάρω. Θέλω να κάνω τέτοια πράγματα.
Σαν θερμοκήπιο είναι μια χαρά. Θα μπαίνει φως, θα μεγαλώσει τα φυτά μας. Τι δεν έχουμε φυτά. Αυτό θα δούμε το κάνουμε. Μπορούμε να το παρατήσουμε πέρα να φτιάξουμε απλά καινούριο βαρέλι. Έχω εδώ πέρα. Επίσης κάνει διαφορές 1,8 με 1,9. Νομίζω το κάνει winner αυτό. Θα τους αγνοήσω. Αυτοί δεν μ' αγνοούν γάμο του. Ωραία. Να φτιάξουμε μια πόρτα γιατί έρχονται κάτι σκελετοί προς τα πάνω μας. Μ' αρέσει. Παλιές πόρτες. Έχει φιλολογίες τώρα που έχουμε 8 πόρτες. Μετά θα κάνει live ο Αντώνης ο Σκύρος. Δεν έχω ιδέα. Γιατί είναι έτσι η ανάλυση. Γιατί είναι live, φίλε. Δεν ξέρω αν είναι η πρώτη φορά. Αν είναι στο παιχνίδι λίγο περίεργο, γιατί. Θα το φτιάξω μισό. Μας τώρα. Ηρέμησε. Γιατί θέλω να διαβάσω και τα comment λίγο έτσι περίεργη ανάλυση του παιχνιδιού, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι χωρίς να. Αν δεν είναι να διαβάζω τα comments. Μπορεί, πες μια πίστη να πεθάνουν χιλιάδες παιδάκια με αυτό που θα κάνω, περιμένετε. Πώς είναι το αποτέλεσμα έτσι. Όχι, τώρα έχει μαύρες μπάρες, συγγνώμη, αλλά ας είναι λίγο stretch. Δεν είναι μια χαρά, εγώ το βλέπω. Την επόμενη season του Feed the Beast θα γίνει comeback του Industrial Craft 2. Δεν μου αρέσει το Industrial Craft, το έχω μισήσει. Απλά είναι πολύ grind. Άμα το φτιάξουν ποτέ, να ξανασχοληθώ. Γιατί δεν κάνεις live στο YouTube? Γιατί το Twitch είναι καλύτερο κατά την ταπεινή μου άποψη. Δεν μπορώ να πω ότι έχω ρίξει χιλιάδες ώρες στο YouTube από live stream για να ξέρω με εμπειρία, αλλά αυτά που έχω δεν μου αρέσει. Λοιπόν, εδώ θα φτιάξουμε ένα λάκκο. Σε αυτό το λάκκο θα ρίξουμε νερό. Το σκουβάζω. Γεια. Ωραία. Σε αυτό το λάκκο με τον κουβά θα ρίξουμε τον Aqueous Accumulator. Εδώ σπάσουμε το ξύλο. Και θα χρησιμοποιήσουμε αυτά. Ωραία. Με αυτά θα βάλουμε εδώ. Βασικά δεν το κάνω έτσι. Ωραία, θα μπάζει λίγο το σπίτι, βαριέσαι. Ωραία. Και εδώ. Και εδώ. Και θα βάλω και ένα τσέστα εδώ πέρα. Πολύ χώρο έχουμε εδώ πέρα. Ας χρησιμοποιήσω αυτά. Ωραία. Θέλω να δω που μπορεί να χώσω τσέστα γενικά. Εδώ μάλλον. Δεν έχουμε και ταβάνι. Κωστή, τι είναι αυτό πίσω στην κάμερα? Τι είναι πίσω στην κάμερα? Είναι μια βιβλιοθήκη με παιχνίδια, ένα κρεβάτι. Τώρα δεν ξέρω τι βλέπετε. Όπα, θόλος. Μάστορα, ηρέμησε, μάστορα. Λοιπόν, πίσω είναι ένα μπουφάν, κάτι ρούχα γενικά. Και άμα βλέπετε, αυτό είναι και καρέκλα. Κάνει iron chest. Actually, το όχι. Δεν το έχει. Όπα, πες και να το έχει. Όπα, το γυαλί. Iron chopper. Όχι, δεν βολεύσει. Γιατί βλέπω μόνο αύριο. Δεν ξέρω. Πετρινός έχει PlayStation. Γενικά ναι. Τώρα πότε μπαίνει δεν ξέρω. Γιατί έχουμε μόνο 120 άτομα σαν τη Feed the Beast live stream. Να μαζέψουμε τις πατάτες. Τι είναι οι πατάτες?